Η κυβέρνηση κλειδονίζεται και νομίζω ότι αναζητά δεκανίκια. Αναζητά δεκανίκια όχι τόσο η κυβέρνηση όσο εκείνοι οι οποίοι θέλουν να συνεχιστεί η ίδια πολιτική. Και αυτοί είναι άνθρωποι και μέσα στα πολιτικά κόμματα και πίσω από αυτά. Και επομένως υπάρχει μια κινητικότητα για τη δημιουργία σχημάτων, τα οποία μπορεί να μην είναι τα καθιερωμένα κόμματα, αλλά καινούργιοι σχηματισμοί, οι οποίοι όμως θα στηρίξουν πάση θυσία αυτή την πολιτική. Βλέπετε ότι πραγματικά υπάρχουν τέτοιες εφεδρείες. Είπατε? Βλέπετε ότι υπάρχουν τέτοιες εφεδρείες, δηλαδή υπάρχει πολιτική ανάγκη για να... Πολιτική ανάγκη δεν υπάρχει, διότι για μένα το δίλημμα είναι ξεκάθαρο, είναι αυτή η πολιτική ή η εναλλακτική πολιτική. Και επομένως εγώ κατανοώ τους σχηματισμούς σε σχέση πάντοτε με αναφορά με την πολιτική και τις πολιτικές προτάσεις, αλλά αυτό δυστυχώς δεν το έχουν αντιληφθεί αυτοί που θέλουν να μαγειρεύουν τέτοιους σχηματισμούς, οι οποίοι να λειτουργήσουν ως ανάχωμα και στην άνοδο μιας ανατρεπτικής δύναμης, όπως θα μπορούσε να είναι ένα μέτωπο δυνάμεων με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα. Κύριε Κατσέλη, να σα ρωτήσω τώρα στα οικονομικά. Είχαμε χθες τις ανακοινώσεις του κ. Στουρνάρα από το Eurogroup, αμέσως μετά την συνεδρίαση. 1,3 δις είναι το κενό, όχι 500 εκατομμύρια, και φαίνεται ότι υπάρχουν και άλλα ζητήματα που προκύπτουν μέσα από το υπολοιπόμενο του νέου φορολογικού, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί από χθες, που σημαίνει ότι πλησιάζουμε κοντά στα 2 δις. Πώς σας φαίνεται αυτό, πού μπορεί να βρεθεί τέτοιο ποσό, χωρίς λιτότητα, χωρίς περικοπές? Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι θα πιεστεί η κυβέρνηση να πάρουν καινούργια μέτρα. Όσο βαθαίνει η ύφεση, όσο αυτή η κατάσταση συνεχίζεται, όσο το χρέος αυξάνει και τα ελλείμματα δεν πέφτουν, γιατί δεν μπορούν να πέσουν όταν υπάρχει τέτοια ύφεση, τόσο θα χρειάζεται η Τρόικα, θα πιέζει για μεγαλύτερα μέτρα, διότι θα υπάρχει χρηματοδοτικό κενό. Είναι ένας παύλος κύκλος, ο οποίος μπορεί να σταματήσει μόνο αν υπάρξει ανατροπή αυτής της πολιτικής. Μιλάτε για ελλείμματα. Προχθές ακούσαμε ότι υπάρχει πρωτογενές πλεόνασμα που φτάνει στα 2,5 δις πια. Κοιτάξτε, πρώτα, πρωτογενές πλεόνασμα μπορεί να γίνει αν όλες οι δαπάνες πάνε στο 0. Αν κόψεις τα πάντα, μπορεί να έχεις πρωτογενές πλεόνασμα. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Πρώτον, το πρωτογενές πλεόνασμα το ίδιο εν μέρη θα είναι εικονικό, διότι πολλές οφειλές δεν έχουν πληρωθεί, αλλά ακόμα και αν είναι θετικό και η φέτος του χρόνου, αυτό δεν λύνει το πρόβλημα, διότι όπως σας είπαμε, όταν κόβεις δαπάνες, μπορείς να έχεις ένα πρωτογενές πλεόνασμα, το οποίο όμως δεν είναι βιώσιμο. Είναι το ίδιο πράγμα με το ισοζύγιο τραπεζικών συναλλαγών. Και αυτό είναι το κρίσιμο ουσιαστικά, η βιωσιμότητα αυτού του είναι η βιωσιμότητα μεγέθους. Και η διαχειρισιμότητα και κάτι άλλο, ότι για να μας καταλάβει και ο κόσμος. Ένα πρωτογενές πλεόνασμα σημαίνει ότι δεν έχεις ανάγκη να σωρέσεις καινούριο χρέος. Αυτό όμως δεν σου λύνει το πρόβλημα του χρέους που έχεις σωρέσει ήδη. Το πρόβλημα της Ελλάδας είναι ότι από τα παλιά, δυστυχώς, έχουμε σωρέσει ένα χρέος το οποίο αυτή τη στιγμή έχει γίνει μη διαχειρίσιμο και μη βιώσιμο. Αυτό δεν το λύνεις έχοντας πρωτογενές πλεόνασμα. Το πρωτογενές πλεόνασμα θα σου λύσει την ανάγκη να μην δημιουργήσει καινούριο χρέος. Προφανώς. Τώρα, να περάσουμε στο θέμα των πληστηριασμών. Ακούσαμε τον κύριο Στουρνάρα με κάποιες μισές αναφορές να λέει ότι δεν πρέπει να ανοίξει τώρα αυτό το πρόβλημα, γιατί αυτό το πρόβλημα δημιουργεί πρόβλημα ευστάθειας στο τραπεζικό σύστημα, θα καταρρεύσουν οι τράπεζες, είπε. Ναι, πριν λίγο καιρό ο κύριος Στουρνάρας είχε πει ότι αν δεν λυθεί ή ο κύριος Κορδάς, δεν θυμάμαι. Πάλι θα καταρρεύσουν οι τράπεζες, διαμορφώνεται αρνητικό κλίμα τραπεζικής πίστης. Ποια τράπεζα θα δανείζει? Ναι. Κοιτάξτε, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι αυτή τη στιγμή η άρση της αναστολής των πληστηριασμών θα είναι ένα ακόμα μεγαλύτερο πλήγμα για την οικονομία και για χιλιάδες συμπολίτες μας οι οποίοι θα χάσουν το σπίτι τους. Είναι τρελό να προσπαθήσεις μέσα σε τέτοια βαθιά κρίση να κάνεις άρση της αναστολής. Αυτό το θέλουν κάποια κοράκια των αγορών και κάποιοι από το χρηματοπιστωτικό σύστημα, οι οποίοι έχουν τιτλοποιήσει κάποια δάνεια και οι οποίοι έχουν ήδη συνάψει κάποιες συμφωνίες να πουλήσουν καλάθια τέτοιων δανείων σε κοράκια ή σε ενδιάμεσους. Πώς αποτρέπετε κάτι τέτοιο? Θα χρειαστεί νέο πλαίσιο, γιατί το δικό σας ουσιαστικά λύγει τώρα? Όχι, δεν λύγει. Το καινούριο πλαίσιο δεν χρειάζεται. Αυτό που χρειάζεται είναι μια απόφαση να μην αλλάξει ο νόμος. Μάλιστα.
Σαφές. Και τώρα ένα ερώτημα που προέκυψε και νομίζω ότι σας τέθηκε χθες, μιλούσατε στον 984, αναφορικά με την υπόθεση των υποβρυχίων και των ναυπηγείων του Σκαραμαγκά. Σας εμένθη ο κύριος Βενιζέλος ότι και εσείς είσαστε ανακατεμένοι. Ναι, κοιτάξτε, προσπάθησε να με βάλει στο κάδρο, αλλά αυτό δεν με εξέπληξε. Να σας πω, περίεργα ήταν ίσως μια μικροπολιτική, μικροκομματική ατάκα του κύριου Βενιζέλου, που δυστυχώς τη συνηθίζει, γιατί ξέρει πάρα πολύ καλά ότι όλο το θέμα το χειρίστηκε το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Εγώ δεν είχα καμία αρμοδιότητα ή ανάμειξη ούτε για τη συμφωνία πλαίσιο που υπογράφηκε, ούτε για τη σύμβαση. Η ανάμειξη τη δική μου όσο ήμουν στο Υπουργείο Ανάπτυξης είχε να κάνει πολύ πριν, δηλαδή το πρώτο εξάμηνο, μάλλον το δεύτερο εξάμηνο του 9, όπου είδα μια σειρά ενδιαφερομένων για το θέμα του Σκαραμαγκά, και μετά ως Υπουργός Εργασίας, αλλά και στο τέλος της θητείας μου ως Υπουργείου Ανάπτυξης, προσπαθούσα να δω τι μπορεί να γίνει με τους εργαζόμενους, και τους εργαζόμενους και του τροχαίου υλικού, αλλά και τους άλλους οι οποίοι είχαν μείνει απλήρωτοι. Αυτή ήταν η εμπλοκή μου με το θέμα, και δεν είχε απολύτως καμία σχέση με την ίδια τη σύμβαση. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι τελευταίο και να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας. Κοιτάξτε, αυτό που θέλω να πω είναι ότι επειδή φοβάμαι ότι θα προχωρήσει η κυβέρνηση στην άρση της αναστολής και θα υποκύψει στις πιέσεις και για νέα οριζόντια μέτρα και για το θέμα των πληστηριασμών, θα πρέπει ο κόσμος να κινηθεί. Δεν μπορεί να παρακολουθούμε όλα αυτά απαθείς, να μπορέσουμε να υψώσουμε τη φωνή και να υπάρχει ένα κύμα αντίδρασης και αντίστασης. Δεν μπορούμε να το περιμένουμε να το κάνουν αυτό οι βουλευτές μόνο. Πρέπει να υπάρξει πραγματικά πίεση από τον κόσμο. Και να συμπληρώσω ότι είναι παρήγορο, ήδη 26.000 υπογραφές έχουν συγκεντρωθεί από την Εκπιζώ τις τελευταίες ημέρες. Έχει ξεκινήσει καμπάνια και όπως επισημαίνει στην ανακοίνωση της σήμερα, ότι ένα νέο κίνημα γεννιέται σε κάθε γωνιά της Ελλάδας. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο να διατηρηθεί το προστατευτικό πλαίσιο. Ιδάλλως θα έχουμε τεράστιο πρόβλημα με πολύ κόσμο. Αυτή είναι η πρόκληση και επιτέλους ο κόσμος πρέπει να συμμετάσχει. Δηλαδή δεν μπορεί να το αφήσουμε αυτό μόνο στους βουλευτές.